Russian, no worries. Κάποιος ρώτησε αν θα έχουμε Ρώσικα, λέει. Γεια δε Σιρήνη, μου λέω, γράφουνε στο chat, εκεί που λέει questions, αν πατήσεις το κουμπάκι, λέω ποιες περιοχές είναι. Να γράφω στα Ρώσικα, δεν μπορώ να βοηθήσω. Okay. Γράφουνε κάποιοι. Ρώσια. Καζάν, Εκατερίνβουργ, да. Еще... Еще пишите, откуда Украина, Одесса. Отлично. Еще, пожалуйста, откуда вы все? Казахстан, Казахстан, Волгоград, Бишкек, Сочи, Москва. Окей, welcome. Апопанду. Okay, yeah. So, sorry for everyone knowing English or Russian with Irina Kolikova, because she also speaks Greek, will speak in Greek and she will translate in Russian. Οπότε, Ειρήνη μου, να τους καλωσορίσω λοιπόν εκ μέρους μας, ευχαριστούμε σήμερα και θα δουν ότι οποιοδήποτε, από οποιοδήποτε χώρα θα μπορεί πραγματικά να αξιοποιήσει το marketplace και τι κάνει και τι πριν ίσως να μην μπορούσαν όπως με το eBay. Мы вас благодарим, что вы пришли на наш вебинар, и вы можете использовать Marketplace с любых мест, где откуда бы вы ни находились, где бы вы ни жили. Окей, и пьё поли мас ακούσει στο dropshipping, στο eBay συγκεκριμένα. Και το eBay είναι κάτι πολύ καλό για να αρχίσεις, αλλά το Amazon είναι ακόμη καλύτερο. Вы слышали в большинстве о нас как о дропшиппинге, про eBay, но Amazon это что-то еще более лучшее. Сейчас мы вам дадим небольшую информацию. Сигурно то eBay είναι μια πολύ καλή ευκαιρία. Μόνο τα δύο προγραμμισμένα διαβάζω. 162 εκατομμύρια ενεργοί χρήστες, 11 εκατομμύρια αναζητήσεις ώρες, πολλοί πελάτες. Είναι μια καλή αρχή, αλλά γίνεται καλύτερο. Да, безусловно, eBay – это хорошее начало, 162 миллиона пользователей, и есть еще что-то более лучшее. Да, Василий. Ωραία, ναι. Το Amazon, λοιπόν, εδώ είναι η διαφορά, είναι τουλάχιστον 3 με 5 φορές μεγαλύτερη αγορά από το eBay. На Амазоне в 3-5 раз больше рынок, чем на eBay. Και εδώ θα ρωτήσω, ήταν κάποιος από τα άτομα σήμερα εδώ μαζί μας, είχε ξεκινήσει πιο παλιά στο Infinia και πουλούσε στο Amazon. Είναι κάποιος που πουλάει στο Amazon. Здесь есть кто-то, кто бы продавал в Амазоне, начинали с нами в Infinia и сейчас вы продаете в Амазоне. Напишите, пожалуйста, нам. Кто-нибудь продает из вас на Амазоне? Окей. Окей, окей. Λοιπόν, αν δεν πουλάσατε στο Amazon, μετά από αυτήν την ενημέρωση... Όλοι λένε. Όχι, πουλάτε όλοι στο Amazon. Οκέι. Οπότε, με κάθε ευκαιρία και εγώ και η Ειρήνη, όσους μιλάμε, τους λέμε το εξής, ότι χάνετε λεφτά αν δεν πουλάτε στο Amazon. Π.χ. το Amazon μια Black Friday πουλούσε 64 προϊόντα το δευτερόλεπτο. Это хорошо, что вы начали на Амазоне работать, так как Амазон это очень большая площадка, и если вы не работаете на Амазоне, вы много теряете. Вот в Черную пятницу было продано 64 товара в минуту. Και να πουλάτε και στις δύο χώρες, και στο Ηνωμένο Βασίλειο, γιατί και εκεί, την αντίστοιχη Black Friday που λέγεται το μπλε Ειρήνη μου, σε μία μέρα φύγανε 7,4 εκατομμύρια προϊόντα σε πελάτες. И вы можете продавать не только в Америке, но также и в Англии. Это очень большой рынок там. И вот в Черную пятницу там было продано за один день 7,4 миллиона товаров. Και πάρα πολλά, πάρα πολλά διεθνή μας μέλη, όχι Αμερικανοί, άνθρωποι όπως είναι στην Ευρώπη, όχι στην Ελλάδα, της κρίσης που είναι χάλια οικονομία, έχουν ξεκινήσει και πουλάνε στην Αμερική μέσα από το Amazon, από το βασικό μας training. И наши партнеры тоже из греческой команды, и где бы они ни жили, они тоже начали продавать на Амазоне.
Αυτά που βλέπετε είναι νέα άτομα που μόλις ξεκινήσαν, δεν είναι έμπειροι πολίτες. Απλά τώρα ξεκινήσαν να πουλάνε και στο Amazon. Вот сейчас то, что вы видите, это люди, которые, они неопытные, они только начали продавать на Амазоне, и видите их результаты. Συγκεκριμένα όμως για το marketplace, το marketplace έχει να κάνει με το FBA, Fulfilled by Amazon. Marketplace предназначен в основном для Amazon, Full by Amazon, FBA, как вы знаете. Και στο Infinity, μαντέψτε, δεν χρειάζεται να επενδύσετε 500.000 δολάρια που χρεώνουν εκεί έξω το ελάχιστο για ένα FBA μάθημα, ένα FBA course. И в Infinity вам не нужно платить 500 долларов, то, что нам дают на стороне, для того, чтобы научиться работать на FBA. Αλλά μόνο με μια απλή συνδρομή που έχουμε των 50 δολάριων το μήνα, εκτός των άλλων εργαλείων, dropshipping, eBay, Bonanza, παίρνετε και βασική γνώση στο FBA, αλλά και δωρεάν πρόσβαση, αν είστε ενεργά μας μέλη, και στο marketplace, στο κλειστό μας marketplace. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει εκεί έξω. Είχα για μήθυσμα 50 δολάρια, вы имеете как начать работать на FBA, и у вас будет доступ бесплатный к маркетплейсу. То, что нет нигде на стороне, никто со стороны не может пользоваться маркетплейсом, а все наши только партнеры. Θέλω να ρωτήσω, κάποιος εδώ πέρα που πουλάει στο Amazon, πουλάει και FBA, Fulfilled by Amazon προϊόντα, κάποιος από το κοινό? Скажите, пожалуйста, кто-то из вас продает FBA продукты? На Амазоне. Ага. А, у Феликс. Окей. Отлично. Окей. Συγκεκριμένα λοιπόν, για το FBA έχουμε κάποια πολύ βασικά βήματα, τα baby steps, που όλοι πρέπει να τα ξέρετε πριν ασχοληθείτε με το FBA γενικότερα, αλλά και το marketplace. Είναι εδώ που δείχνουμε στο μπλε Amazon Shopping for Profits, στο Prime, χωρίς έξτρα χρέος, είναι ήδη μέσα, τα 10 βήματα απαραίτητα που πρέπει να ξέρετε για το FBA. Прежде чем начать заниматься FBA, вы должны знать 10 шагов, как начать правильно. И в Infinity, вот где написано Amazon, обучение, вы можете это все пройти. Και επιπλέον με τη βοήθεια της Ειρήνη μας, που είναι και e-commerce trainer, που έχετε κατευθείαν πρόσβαση στα ρώσικα και στο Facebook group μας, αλλά και στα μαθήματα που κάνουμε, θα μπορούμε με το καλό να βάζουμε και εβδομαδιαία, διβδομαδιαία μαθήματα να σας βοηθήσουμε παραπάνω. И вместе со мной, как я переводчик, мы, может быть, будем делать каждую неделю тренинги, чтобы вам помочь. Οπότε για να καταλάβετε λίγο τι κάνουμε το marketplace, να καταλάβετε τη διαφορά μεταξύ του dropshipper, η third party seller όπως λέγεται, και μεταξύ αυτού που κάνει FBA και έχει πρόσβαση σε τιμές κατασκευαστή. Сейчас мы вам покажем разницу, чтобы вы поняли, что делает marketplace с dropshipping и FBA. Ας υποθέσουμε λοιπόν τώρα τα Star Wars, που είναι και ανέκαθεν ήταν πολύ δυνατό brand, πουλάνε πολύ, ότι ένας κατασκευαστής φτιάχνει αυτά τα droids, τα ρομποτάκια. Один производитель, например, делает вот этот вот предмет такой, как он называется? Έρχεται λοιπόν το Walmart ή το Amazon και λέει στον κατασκευαστή, θέλω 1000 κομμάτια, και του τα αφήνει για 20 δολάρια. Δηλαδή, για παράδειγμα, τυχαίο παράδειγμα, το Walmart ή το Amazon πληρώνει 20.000 για να πάρει 1000 τέτοια. Например, производитель дает Walmart этот товар за 20 долларов, 1000-1500 штук. Και μετά φυσικά έρχεσαι εσύ, ο καημένος ο dropshipper, που το έχεις υπερτιμολογήσει και το αγοράζεις από το Walmart ή το Amazon σε τιμή λιανικής. Και το αγοράζεις 40 δολάρια, γιατί το πούλησες στο eBay στον πελάτη σου 60. И приходите вы, бедный дропшиппер, который у Вальмарта покупаете уже не за 20, а за 40,
и продаете на своей площадке, на своем аккаунте. Οπότε λοιπόν η σημερινή ερώτηση είναι τι θα λέγατε αν μπορούσαμε εμείς με το marketplace χωρίς να επενδύσετε δεκάδες χιλιάδες σε προϊόντα να σας βάλουμε στη θέση του Walmart ή στη θέση του Amazon. И вопрос такой у нас, как можем мы встать на место Walmart, чтобы не закупать 1000-1500 товаров, а занять позицию крупного игрока. Οπότε λοιπόν να μπορείτε π.χ. να κρατήσετε την ίδια τιμή πώλησης ή να είστε ο φθηνότερος εκεί έξω, αλλά να το προμηθεύεστε σε τιμές χοντρέμπορ, σε τιμές κατασκευαστή, όπως κάνει και το Amazon. Вы можете встать вместо Walmart, крупного игрока, иметь хорошую цену, и больше прибыль у вас будет получаться, и продавать или же за эту же цену, которую вы продаете, или быть самым лучшим продавцом с ценой. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Αυτό δεν είναι κάτι καινούριο. Κάποιοι που ασχολούνται με τον εμπόριο το ξέρετε. Это не новое. Кто-то из вас это знает. Η διαφορά είναι ότι οι πιο πολλοί χοντρέμποροι, αν μπείτε σε wholesalers online, σας έχουν ελάχιστη ποσότητα. Αυτό λέγεται MOQ, Ειρήνη μου. Πες μου, ακόμη μια φορά. Ναι, ναι. Το πρόβλημα είναι ότι αν πάτε σε οποιοδήποτε wholesaler, χοντρέμπορο online, σας έχει minimum ποσό, ελάχιστη ποσότητα αγοράς και ελάχιστη ποσότητα προϊόντων. Αυτό λέγεται MOQ. Вы, если пойдете к какому-то поставщику, он вам скажет, нужно купить какое-то количество товара. Это называется MQ. Και φυσικά πολλά websites αντίστοιχα, αγνώστου ταυτότητας ποιος κρύβεται από πίσω, χρεώνουν και αρκετά υψηλές συνδρομές. Сайты, которые предлагают это, они все с месячной платой. Όχι όμως εδώ. Αυτό που κάναμε, και ναι, παραδεχόμαστε, μας πήρε 6 με 8 μήνες παραπάνω. То, что мы сделали сейчас в Marketplace, это у нас заняло 8 месяцев и больше. Μας πήρε παραπάνω, γιατί θέλαμε να βεβαιωθούμε 100% ότι κάθε προϊόν από τα χιλιάδες που έχουμε μέσα που έχει μπει είναι original, στην καλύτερη ποιότητα και στην καλύτερη, στη χαμηλότερη τιμή για τα μέλη μας. Потому что мы хотели на 100% быть уверены, что каждый товар наш, он оригинальный и в качестве, и во всем, и что он будет конкурентоспособный. Γι' αυτό και θα δείτε μες στο marketplace που ξαναλέω, δεν είναι ανοιχτό προς όλους, κανείς δεν μπορεί να μπει, μόνο τα ενεργά είναι φθηνά μέλη, θα δείτε top brands. Marketplace, он не открыт для всех. Это только для партнеров Infinity. Не может никто зайти со стороны в него. И только вы можете этим пользоваться. Και θα κάνουμε και παραδείγματα να δείτε top brands όπως Star Wars, Pokemon, Marvel, Hasbro, Fisher Price, ό,τι πουλάει σαν τρελό στο Amazon. Είναι все продукты, которые продаются очень быстро в Amazon. Εδώ είναι ένα προϊόν που είναι ακόμα μέσα στο marketplace λίγα κομμάτια, αυτό το Kids First Robot Kit. Όταν αγοράστηκε, Ειρήνη μου θα δεις, στο Amazon και στο Walmart την ίδια περίοδο είχε $70. Вот, например, вот этот товар, что он был куплен и что цена была на Амазоне, и на Вальмарте та же самая цена. Στο marketplace έκανε από 28 μέχρι 29,96 προφόρων. Στο marketplace он стоил 28 до 29 долларов. Οπότε βλέπετε ότι σε κάποιες περιπτώσεις, δεν λέμε ότι θα είναι σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά στις περισσότερες έχουμε πολύ φθηνότερες τιμές από τους μεγαλύτερους retailers εκεί έξω. Как вы видите, что цена очень отличная, конечно, это такая прибыль может быть не на всех продуктах, но на большинстве. Εδώ είναι κάτι που αγόρασα προσωπικά στο pre-launch του marketplace, γιατί ήθελα πρώτος
πριν μιλήσω σε όλα τα μέλη μας, να το δοκιμάσω. Здесь пример, который Билл купил сам перед тем, как чтобы вести тренинги, чтобы проверить самому, что и как. Και δεν ξεκίνησα με μια τεράστια παραγγελία, αλλά σαν πύχη τον μέσο, μέσο μέλος μας. Με μόλις 43,70 δολάρια αγόρασα 10 χριστουγεννιάτικα δεντράκια. И я не начал как с большой суммы, а как обыкновенный партнер и купил 10 вот таких вот деревьев 43 доллара. Θα μπορούσα να αγοράσω μόνο ένα, αλλά λέω φτηνό είναι. Πήρα 10. Δεν έχουμε εδώ πέρα ελάχιστη ποσότητα αγοράς και ένα μπορεί να πάρει κάποιος. Здесь нет ограничений в количестве, вы можете одну штуку купить, но он попробовал 10, так как очень дешевый товар, и что вот, например, из этого вышло? Η αποθήκη μας που έχουμε και την επισκέφτηκα πέρσι το Μάρτιο κάνει τα πάντα. Όλο το fulfillment, το βάζει στο κουτί, βάζει τα stickers, τα polybags, ό,τι ακριβώς χρειάζεται για να πάει όπως πρέπει στο Amazon FBA. Наш склад делает все, что нужно, для того, чтобы все это пошло нормально в FBA на Amazon. Все, что хотите, все услуги оказывает. Και όσοι πουλάτε εκεί έξω στο Amazon, στο FBA συγκεκριμένα, για να σας το κάνουν όλη αυτή τη διαδικασία, σας δώνουν minimum 2 δολάρια το κομμάτι, 1 με 2 δολάρια το κομμάτι. Εδώ πέρα μιλάμε για μερικά cent, δηλαδή έχουμε πολύ φθηνά κόστη μόνο για τα μέλη μας. Δεν είναι για κανέναν άλλον εξάλλου, είναι μόνο για εσάς. И очень здесь низкие расценки на эти услуги. Если вы где-то будете на стороне это делать, то это как минимум 2 доллара единица. А здесь мы говорим про копейки, про центы. Οπότε το τελικό μου κόστος για τα πεντράκια αυτά να φτάσουν στην αποθήκη του Amazon για να πουληθούν ήταν 5,41 το κομμάτι. И конечная цена, которая ему обошлась вместе с тем, что склад отослал это на день, обошлась 5,41 за единицу. Έχουμε κρατήσει και τα διακοσμητικά βλέπω τα Λοιπόν, και πουλήθηκαν όλα. Όλα πουλήθηκαν μέσα σε 3 μέρες. Βλέπετε, κάτω δεξιά Δεκέμβρης 13, πάνω αριστερά τελευταία παραγγελία Δεκέμβρης 16. Sold out σε 3 μέρες. И всё это было продано, все 10 штук, за 3 дня. Вот как вы видите на примере, здесь всё написано. Αλλά το πιο ωραίο ήταν σε τι τιμή τα πουλούσα. А самое лучшее, по какой цене это было продано? Εδώ είναι ένα από τα order details, 24,5 δολάρια το ένα. This order details, где видно, что это 24,50, 24,50. Και εδώ μετά τα Amazon fees μου μένανε 17,20, μείον το κόστος μου 11,79, σχεδόν 12 δολάρια το κομμάτι, πάνω από 200% επιστροφή του κεφαλαίου μου, των 50 κάτι δολαρίων. Мы то, что нам остается 17,20 после вычетов сборов Амазона и минус себестоимость 5,41, то, что обошлась товар вместе с доставкой, и чистая прибыль получилась почти 12 долларов. Это 216%. Это очень здорово. Παρακαλώ, καταλάβετε, αυτό δεν αποτελεί εγγύηση. Θα έχουμε προϊόντα με 40% κέρδος, με 50%, με 60% και κάποια όπως αυτά, με 200%. Έχουμε απ' όλα. Εδώ είναι απλά ένα παράδειγμα που κάνω εγώ προσωπικά. Да, это его пример личный, и это не значит, что вы все товары будете продавать именно с такой прибылью. Есть где-то 40%, 50%, есть 100%, есть и 200%. Все имеется на все вкусы. Εδώ είναι άλλο, πήρε ένας συνεργάτης μας, πήρε αγόρασε 2 από αυτά τα κουκλάκια, ήταν σε σετ και τα 2 πουλήθηκαν σε διαφορά λιγότερη από μισή ώρα. Και το κέρδος του ήταν 100% το κεφάλαιο του. Τα χρήματά του 2 φορές δηλαδή πίσω. Вот эти два предмета один наш партнер купил, и они в течение полчаса продались. И его прибыль составила больше закупочной цены в два раза.
Ωραία, πάμε λοιπόν ένα tour στο marketplace, να δούμε τι καλά πρόντα έχει σήμερα και να σας πω και μερικά παραδείγματα πώς να το λειτουργήσετε παράλληλα με την εκπαίδευση που είμαστε στο back office. Мы вам покажем 2-3 примера, как вы должны действовать. Καταρχήν, σε πρώτη φάση, για να αποκτήσετε πρόσβαση στο marketplace και να δείτε τι αξίζει να πουλήσετε σαν FBA, πρέπει να κάνετε login στο back office σας. Εδώ που λέει marketplace, το αλλάξαμε λίγο. Здесь немножко изменился бэк-офис у нас, и прежде чем начать, вы должны пройти регистрацию на Marketplace. Και εδώ λοιπόν θα σας βγάλει να κάνετε, να βάλετε τα στοιχεία σας, δηλαδή όνομα που έχετε βάλει, username και email, και μέσα σε 24 με 48 ώρες παίρνετε πρόσβαση. Είναι μόνο για ενεργά μέλη του Infinia, δηλαδή θα πρέπει να είστε τουλάχιστον στο Prime. Здесь вы должны поставить свои данные, с которыми вы вошли на Infinia, и ваш логин, и вашу почту. И это только для партнеров Infinia, по крайней мере, чтобы у вас был Prime. Вот я логин в Marketplace. И в течение 24-48 часов вам придет ответ на вашу электронную почту о регистрации. Это все бесплатно. Συνεχώς βάζουμε νέα προϊόντα ανάλογα με το τι έρχεται, την τάση της αγοράς. Π.χ. τώρα θα βρείτε πάρα πολλά Valentine's, χρόνια πολλά κιόλας, που είναι σήμερα. Мы привозим сюда товары постоянно и в зависимости еще от праздников, которые у нас начинаются, как, например, сегодня вы можете увидеть ко дню Валентина. Σε κάποια φορτώνουμε ήδη τις φωτογραφίες, είναι νέα προϊόντα που μπαίνουν συνεχώς, οπότε κάθε μέρα θα βλέπετε, κάθε εβδομάδα θα βλέπετε και κάτι καινούριο. Κάθε день, каждую неделю вы будете видеть что-то новое. Ставите новые фотографии. Εδώ πάνω επίσης μπορεί να πατήσετε τη μάρκα όπως ακριβώς ψάχνετε και στο Amazon. Έχουμε κατηγορίες και εδώ πάνω που βάλει τη μάρκα προτείνουμε κάτι το οποίο π.χ. είναι γνωστό, όπως τα Shopkin. Η τα Trotter, η τα Star Wars, ο Patrol είναι top markets στην Αμερική αυτή τη στιγμή. Вы сюда можете поставить любой бренд, который вы ищете. То, что сейчас, например, есть в Америке, пользуется спросом. Как в Амазоне, в поиск ставите, забиваете, и вам открываются товары, которые нужны. И видите, какие они на тагорасте мона, а та пьё полла, ναι, είναι αυτά που τα αγοράζετε σε ποσότητες. Π.χ. εδώ, 72 τεμάχια για 54. Γίνουν 1 με 2 δολάρια το κομμάτι δηλαδή. Вы можете покупать так, как и один товар, и больше всего выгоднее покупать количество, как вот, например, вот этот. Εδώ πέρα βλέπετε την τιμή τη δική σας, δηλαδή άμα είστε στο Excel που είμαι εγώ, παίρνω την πιο φθηνή τιμή. Αν είστε στο Search, παίρνετε μια ένα λίγο πιο ακριβή και στο Prime εδώ πέρα. Έχετε έκπτωση ανάλογα με το επίπεδο που είστε. Здесь вы видите цену для того уровня, на котором вы находитесь. Prime, Excel, Search, и видно вашу цену. Вот если наверху, где зеленым помечено, бил на Excel, и у него такая цена. Если вы в Prime, у вас будет чуть подороже. Εδώ σας δείχνει πόσα είναι σε stock και εδώ πέρα που λέει Hadden Time σε πόσες μέρες που το παραγγείλετε θα είναι στην αποθήκη μας στο Τέξας, στο Cypress. Здесь вы в первом видите количество и дальше вы видите дни, сколько дней нужно для того, чтобы это оказалось на складе. Το map που λέει Map Price είναι η ελάχιστη τιμή που θέλει ο προμηθευτής, ο κατασκευαστής, να το πουλάμε. Δηλαδή, δεν μπορώ να το πουλήσω εγώ, δεν μου επιτρέπεται φτηνότερα από 34-13, που δεν πρόκειται εξάλλου, έτσι. Внизу там написано, что ниже такой цены вы не можете, не разрешает поставщик продавать, то есть вы тоже обращайте на это внимание. Πάμε λοιπόν να δούμε στο Amazon αντίστοιχα αν υπάρχει αυτό το προϊόν. Είναι κάτι που ψάχναμε τις προάλλες για να αγοράσω. Για να δούμε. Amazon,
Γενικά τα Shopkins, τα συγκεκριμένα, είναι πολύ hot στο Amazon αυτή την περίοδο. Вот этот товар, он очень ходовой в Амазоне в это время. Αυτή μοιάζει λιγάκι, αυτή μοιάζει λιγάκι, 27, 29. Это чуть похоже. Okay. Γενικά θα βρείτε, θέλει λίγο ψάξιμο, να βρείτε προϊόντα τα οποία πραγματικά πουλάνε. Έχω και ένα add-on που συστήνουμε, το Jungle Scout Pro, και εδώ βλέπετε π.χ. για το συγκεκριμένο brand που λέγεται Shopkins, πόσες πωλήσεις να περιμένετε από αυτή την κατηγορία προϊόντων. Вот такое приложение JohnStop. Видите же, сколько продается этого товара. Окей. Θα τα πούμε όλα αυτά στις εκπαιδεύσεις μας. Μην ανησυχείτε βήμα-βήμα. Θα σας πάρουμε από το χεράκι το τι θα πουλάτε και πόσο ακριβώς θα έχει το κέρδος σας. Мы это, конечно, будем все рассматривать в наших тренингах и за руку вас вести по этим шагам. Μπορείτε επίσης Star Wars, πάρα πολλά πρώτα, συνεχώς ανεβάζουμε, περιμένετε τα preview, θα είναι σύντομα διαθέσιμα για να βρείτε ακριβώς πώς να πουλάτε, ποια διαδικασία να ακολουθήσετε. Απλά να σας δείξω τι πρέπει να κάνετε πριν να αγοράσετε κάτι από το Marketplace. Сейчас я вам покажу, что вы должны делать перед тем, как купить в Marketplace. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να αγοράσουμε για να δούμε αυτό το Star Wars. Например, мы хотим вот купить вот этот Star Wars из Marketplace. Εφόσον έχω εντοπίσει ότι έχω κέρδος και αξίζει να το αγοράσω, θα πρέπει να δω αν μπορώ να το λιστάρω στο Amazon account μου πριν το αγοράσω. Πολύ σημαντικό. Я проверил, что у меня есть выигрыш с этого товара, и перед тем, как выставить этот товар, значит, я должен сделать проверку. Για παράδειγμα, ας πάμε να βρούμε αυτό το προϊόν στο Amazon, το συγκεκριμένο. Давайте найдем этот товар в Амазоне, именно этот товар. Λοιπόν, βλέπω ότι υπάρχει σε 4 διαφορετικά listings, 4 αγγελίες. Я вижу, что это присутствует в 4 объявлениях. Αυτό που θα κάνω και είναι το έξυπνο, να ψάξω την αγγελία με το λιγότερο ανταγωνισμό, λιγότερους πολιτές και την πιο ακριβή τιμή. Что самое хитрое, я буду искать самый дорогой и самый меньшую конкуренцию. Το δεύτερο είναι να δω τα reviews, το sales rank. Το второе, я буду смотреть rank, rating. Σε αυτό π.χ. δεν βλέπω ότι έχει, άρα αυτό το listing δεν έχει πωλήσεις. Δεν θα το προτιμήσω. На этом листинге я не вижу, нет у него продаж, я его не выберу. Αυτό βλέπω έχει περίπου 2 εκατομμύρια. Προσωπικά προτείνω να είστε τουλάχιστον 100.000, 200.000 και κάτω στη γενική κατηγορία. Здесь вижу 2 миллиона, но я протяну 200 тысяч и ниже в главной категории. Αυτό π.χ. που είναι στα 80 δολάρια, είναι 50.000 στα Toys and Games. Τα Toys and Games έχουν γύρω στα 2 με 3 εκατομμύρια προϊόντα. В этой категории я вижу, что здесь 2-3 миллиона товаров есть. Για παράδειγμα, αν πάμε στα Toys and Games. Например. Πάμε. World Park. Εντελώς γενικά. Okay. Μιλάμε για κάμποσα, για να δούμε, 4,5 εκατομμύρια προϊόντα. 4,5 μιλιώνα ταβάρα με την κατηγορία. Δεν ακριβές, πάνω κάτω. Οπότε αυτό είναι 50.000 στα εκατομμύρια. Άρα είναι αρκετά καλό. Это 50 тысяч на 4 миллиона, это очень хорошо. Το επόμενο είναι να πάρω το ASIN, το ASIN του προϊόντος, από την περιγραφή, εδώ, θα το κάνω copy. Здесь берем ASIN, товара, номер. Μετά θα πρέπει να πάω στο Seller Central μου. Λοιπόν, για μισό λεπτάκι, δώσουμε ένα λεπτό να κάνω login, Ειρήνη μου, στο Seller Central μου. Λεπτό, δεν βλέπω.
захожу в свой селлер-центр, захожу в свой кабинет. Ωραία. Τώρα βλέπετε. Λοιπόν, πέρα από το Seller Central μου, εδώ που λέει Inventory, Add Product. Όλα αυτά τα έχουμε βήμα προς βήμα στο Prime, στο Amazon Shopping for Profits. Это есть у нас все в обучении Prime. Заходите сюда, ставите Affin. Okay. Και εδώ βλέπουμε ότι για το συγκεκριμένο δεν είναι για όλα, γι' αυτό πρέπει να το τσεκάρετε από πριν, για το συγκεκριμένο μου λέει limitation supply. Не для всех это товаров, но вы должны каждый товар это проверить, чтобы у вас уже точно вы знали. Для этого товара вот мы видим такие ограничения, сейчас мы посмотрим. Οπότε, π.χ. το συγκεκριμένο, ξαναλέω, δεν είναι για όλα, σου λέει ότι θα πρέπει να έχεις από πριν προαγοράσει τουλάχιστον 30 αντικείμενα, 30 ποσότητα από 5 διαφορετικά Star Wars. Οπότε, αν είμαι νέος πολιτής, καλό είναι να βρω ένα άλλο προϊόν από το marketplace που δεν θέλει approval. Здесь вот есть ограничение, что у вас должно быть 30 товаров куплено до этого, но для новых партнеров такие товары мы не рекомендуем. Сначала найдите лучше другой товар, не тот, который вот идет с такими ограничениями, требованиями. Απλά θα καταλάβετε, εμείς σας αντιμετωπίζουμε, δεν είμαστε το Amazon, σας αντιμετωπίζουμε σαν business. Είναι business to business. Μπορούμε να σας δώσουμε αποδείξεις αν αγοράσετε π.χ. 5 διαφορετικά με 30 και μας το πείτε, αλλά και πάλι το Amazon είναι αν θα τα δεχτεί ή όχι. Στην περίπτωση που δεν τα δεχτεί, απλά κάνετε νέα listings από την αρχή. Έτσι, είναι Star Wars, θα πουληθεί αργά ή γρήγορα. Мы вас видим как бизнес для бизнеса, поэтому, конечно, мы вам можем давать чеки, инвойсы, если вам это нужно, если вы хотите купить там 30 товаров, но если у вас примет это Amazon, пожалуйста, если не примет, тогда сделайте новый листинг. Μισό λεπτάκι τώρα λοιπόν, για να δούμε το PDF με τις οδηγίες του Marketplace, το έχουμε και στα ρώσικα. Да, сейчас мы посмотрим инструкцию по Marketplace, которая у нас на русском языке есть. Мисо лептак, Ирине мου, να το ανοίξω. Одну минуту сейчас открою. Εδώ όμως θα με βοηθήσεις λίγο, Ειρήνη μου, okay. Γιατί να τα πάρουμε ένα-ένα μαζί, γιατί δεν έχω τη μετάφραση, okay. Έχω μετάφραση σε μία οθόνη. Οπότε λοιπόν, βοήθησε με λιγάκι τα bullet points, επιγραμματικά. Να, пожалуйста, ознакомьтесь с этим руководством, чтобы полностью гарантировать, что вы поняли процесс упорядочения использования выполнения службы Infinite. Чтобы вы прочитали это все руководство, для того, чтобы вам все это понять. Фисика, это поможет. Да, фисика, это поможет. Да, окей. Это поможет. Пес на мели мас, мы тому ксегинишуме, και στα ρώσικα, οπότε мы нанесуем και για τα αγγλικά. Да, и здесь вы можете все подробно прочитать, здесь все написано, каждый раздел, и вы не переживайте, что вы не знаете английского. Так, преимущество для членов Infinite. Здесь написано, что доступ только для marketplace партнеров активных. Βλέπεις, Ειρήνη μου, την οθόνη? Да. Здесь используйте свои данные для marketplace. Как вы зарегистрировались. Если вы не можете зайти в систему, ну, прочитайте это все. Значит, здесь... А, прям на хилика стерись икона, на мышу. Да. Немножко задерживается картинка. Значит,
Проверьте разделы, где самые ходовые товары, о наличии и быстрые доставки. Και είναι επίσης από τους πίσω έχουμε και το έχουμε και search bar, όπως δείξαμε πριν, να ψάχνετε προϊόντα. Здесь вы можете ставить товар и искать его по категориям и что вам нужно по брендам. Αλλά γενικά δίνουμε προτεραιότητα σε αυτά τα trends που λέμε Valentine's Day, Mother's Day, παιχνίδια, μικρά, ελαφριά προϊόντα, ανάλογα με τις τάσεις της αγοράς. Да, мы больше вам предлагаем ходовой товар и недорогой, и вы можете выбрать и то, что требуется для Амазона. Ход товара. Γι' αυτό πάντα να βλέπετε τα newly added, μια φορά την εβδομάδα τουλάχιστον, να βλέπετε τι νέο έχει μπει μέσα. Да, и вы раз в неделю смотрите, что нового приходит на marketplace. Επίσης, έχουμε και bulk, που σημαίνει αυτό που το αγοράζετε σε ποσότητα των 2, των 5, των 10 και τα κάνουμε μετά εμείς έτοιμα για το FBA. Bulk это предназначен для FBA, где вы покупаете количество товаров и отправляете на склад. И dropshipping. Επίσης, ναι, έχουμε και dropshipping, αλλά προσοχή, πρέπει να έχει αυτό το logo και να λέει dropship το προϊόν μέσα στο marketplace για να το κάνετε το dropship. Да, чтобы для dropshipping обязательно вы должны смотреть, чтобы этот товар был именно вот с такой надписью dropshipping. Там будут такие кнопочки bulk и dropshipping. Нажимайте и проверяйте, что это действительно товар отправляется по dropshipping. Και φυσικά επειδή το προϊόν ναι μεν θα το πάρετε σε πάρα πολύ καλή τιμή, αλλά έχουμε και μεταφορικά. Σας θυμίζω δεν είμαστε Amazon, Amazon Prime, είμαστε business to business. Υπολογίστε στην τιμή πάνω ένα ελάχιστο $12 μεταφορικά. Αν είναι κοντά στο Texas θα είναι κάτι λιγότερο, αν είναι πιο μακριά θα είναι κάτι περισσότερο. Μέσο όρο συν $12 τα μεταφορικά. Смотрите, мы не Amazon и Prime, мы вас рассматриваем как бизнес для бизнеса, поэтому здесь по дропшиппингу вы должны примерно учитывать доставку и налог, ну, куда вы будете отправлять, примерно $12. Учитывайте это, может быть меньше, может быть такая цена, ну, чтобы вам было ну, не пролететь, вот ставьте примерно $12 на доставку. Και πάλι σε 3, maximum 5 εργάσιμες είναι στον πελάτη σας. И через 3-5 дней это у вашего клиента товар будет доставлен. Εάν θες να πεις και εδώ τι λέει η Ειρήνη μου, εδώ το γράφω. На страницах товара имеется вся подробная информация. Вот здесь вот написано все, что вам нужно знать. И вы должны внимательно это смотреть. Ναι, και εδώ πάλι, αυτό σας λέμε την ποσότητα. Handling time είναι πόσο καιρό θα έρθει στην αποθήκη μας. Αν είναι μια-δυο μέρες, σημαίνει ότι είναι ήδη στην αποθήκη μας. Αν είναι πάνω από 3-4-7, σημαίνει ότι πρέπει να το στείλει ο κατασκευαστής στην αποθήκη. Είναι πόσο θα περιμένετε από τη στιγμή που βάζετε την παραγγελία, πόσες εργάσιμες να είναι τα προϊόντα στην αποθήκη μας. Обязательно здесь смотрите на дни. Если меньше 4, там 1-2 дня, значит, этот товар уже находится на складе нашем. Если больше 4 дней, значит, производитель должен прислать это на склад, и вы смотрите внимательно это все. Επίσης, όπως είπαμε, έχουμε εκπτώσεις χοντρικής. Ανάλογα, αν είστε στο Prime, Search και Excel, όσο προχωράτε στα επίπεδα, τόσο φτηνότερα. Ειδικά αν αρχίσετε να παραγγέλνετε πολλά προϊόντα για μεγαλύτερο κέρδος. Здесь у нас есть скидки в зависимости от вашего уровня пакета, на котором вы находитесь, на количество, и чем больше вы проходите по уровням Prime, Search, Excel, тем выгоднее у вас как бы получается закупка. Έχουμε μέχρι στιγμής και εκεί που λέει κάπου Enter Reseller Number. Για την ώρα αγνοήστε το. Δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι γι' αυτό. Μην σας προβληματίζει. Некоторые вы увидите Reseller Number,
будут вас просить, но вы на это не обращайте сейчас внимания, это не нужно вам, не волнуйтесь насчет этого. Επίσης, στο shopping cart σας, όπως σε όλα τα site, μπορείτε να αγοράσετε διάφορα προϊόντα μαζί. Δεν χρειάζεται ένα-ένα. Здесь вы видите, что не обязательно вам один вид товара покупать. Вы можете разные товары покупать. И вам сделают коробку, все это упакуют, как вам нужно, и сделают. То есть, как это, совместные покупки такие. Αυτό το διάβασα, Ειρήνη, γιατί δεν το καταλαβαίνω στα ρώσικα. Αυτό να ελέγξουν το αμυαστήν. Здесь обязательно то, что мы вам показывали, вы должны проверять каждый товар. Amazon у вас на вашем аккаунте, можете ли вы его разместить или нет. Ставьте требования и ограничения какие-то, все смотрите внимательно. Здесь предупреждают. Εδώ λοιπόν, για να ξέρετε πώς βάζετε την παραγγελία σας, στο billing address είναι η διέτηση χρέωσης. Βάζετε τη δικιά σας. Billing address, ставите ваш адрес. Στο shipping address, εφόσον δεν είναι dropshipping, είναι για το FBA, για να τα παραλάβει η αποθήκη, βάζετε τη διεύθυνση εδώ κάτω της αποθήκης. Γιατί εκεί πέρα θα προετοιμάσουν τα προϊόντα. Если вы посылаете на FBA, то ставите адрес склада, вот этот, который внизу написан, Infinite склад. Ωραία. Εδώ δούμε λοιπόν πώς φαίνεται όταν ολοκληρώνετε την παραγγελία σας. Здесь вы видите, как заканчивается ваш заказ. Και τώρα, εδώ διαλέγετε όλοι εσείς που είστε και εγώ εκτός Αμερικής, να πηγαίνουν στην αποθήκη. Οπότε επιλέγετε το warehouse fulfillment. Το πρώτο. Все, кто не в Америке, выбирайте вот эту первую строчку, что идет он на склад. Και για dropshipping, ναι? Ναι, ακριβώς. Το shipping TBP που λέει είναι να τα στείλουμε σπίτι σας αν είστε στην Αμερική. И для дропшиппинга вы тоже первую строчку выбираете, потому что вторая строчка означает, что это вам домой присылают. А вы не в Америке, поэтому вам это не нужно. Επίσης πληρώνουμε με PayPal, όχι, δεν χρειάζεται κάρτα. Το κάναμε και αυτό, γι' αυτό ίσως μας πήρε και λίγο παραπάνω χρόνο για να τα βρούμε το PayPal. Δεν είναι εύκολο το PayPal. Το PayPal, να ξέρετε, δεν εμπιστεύεται εύκολα. Πρέπει να είσαι μεγάλη επιχείρηση. Здесь вы платите на маркетплейсе не картой, а с PayPal, поэтому у нас забрало это немного времени, потому что PayPal очень трудно с ним договариваться, но вам мы сделали это, так что платите через PayPal. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπετε αναλυτικά το τι πληρώνετε με το tax, or the total, τα πάντα. Και είναι σε δολάρια. Здесь вы видите все, что вы платите по каждому пункту и в долларах, естественно. Και δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για τα δολάρια, γιατί έχουμε και στην εκπαίδευσή μας πώς να πληρώνεστε από το Amazon κατευθείαν σε δολάρια, για να μην χάνετε από την αλλαγή ισοτιμίας. И в наших тренингах есть шаг ZECA, ναι? То есть στα ZECA λένε αυτά. Step ZECA. Ναι, οκ. Okay. Εδώ αυτό που είπατε. Αυτό λέει ότι ελέξουν παραγγελία και στέλνουν στο PayPal. Здесь проверяется ваш заказ и вам присылается на PayPal счет фактуры. Οκ. Και τέλος, αφού τα προϊόντα σας είναι έτοιμα και έχουν φτάσει στην αποθήκη, παίρνετε από την αποθήκη ένα PayPal invoice με τα fulfillment costs, που είναι στο 1/3 από ό,τι χρεώνει οποιοδήποτε άλλο warehouse εκεί έξω. Αυτές οι τιμές όμως δεν είναι για όλους. Είναι μόνο για τα μέλη του Infinia, γι' αυτό είναι τόσο φθηνές. Видите расценки на ваши товары, упаковку, на доставку, где нет таких расценок в других местах, вы это получаете на PayPal, и все это только для партнеров Infinity. Και επίσης, όπως είπα, οπωσδήποτε να δείτε τη βασική μας εκπαίδευση πριν ξεκινήσετε για το FBA με το Marketplace, στο Prime που έχουμε
step 8 και step 9. Είναι πώς να κάνετε βήμα-βήμα σε 5 λεπτά βίντεο τη διαδικασία στο Seller Central. Είναι πάρα πολύ απλό. Μια φορά το κάνετε, σαν το ποδήλατο. Δεν το ξεχνάτε. Обязательно посмотрите шаги 8-9 перед тем, как начать на MBA работать. Там 5-6 минут видео. Вы это сделаете и все будете правильно делать. Και μετά λοιπόν στέλνετε, απαντάτε στο email που σας στείλαμε ή στέλνετε εσείς κατευθείαν στο orders at Infinity Market τα τρία πραγματάκια που θέλει. Δηλαδή τι περιέχει μέσα η κούτα, τα stickers του Amazon και το UPS label. Και την επόμενη εργάσιμη έρχεται της UPS στο φορτηγό και τα παραλαμβάνει για εσάς στην αποθήκη μας. Да, и вы присылаете marketplace вот эти три шага, которые он просит у вас через почту или через ордер, и у вас уже будет коробки ваши готовы к отправке. Οπότε λοιπόν πάμε τώρα να συνεχίσουμε λίγο την παρουσίαση για 10 ακόμα λεπτά και από τώρα μπορείτε να κάνετε απορίες. Да, сейчас еще мы продолжим наш вебинар и потом будут вопросы. Αυτό που διδάσκουμε τώρα, ειδικά στις χώρες της Ευρώπης όπως κάτω που είμαστε εμείς, Ελλάδα, Κύπρο κτλ., είναι πώς να εκμεταλλευτείτε το Rewards Plan για να σας βοηθήσει να χρηματοδοτήσετε τα marketplace προϊόντα σας, χωρίς δικά σας χρήματα δηλαδή. Сейчас мы вам покажем, как вы можете использовать другие источники для того, чтобы не использовать ваши деньги для этого бизнеса, у кого нет такой возможности для стартового капитала. Δεν είναι υποχρεωτικό, είναι μια πλέον 7η πηγή εισοδήματος στο market, στο Infinity, αλλά γιατί όχι. Это не обязательно. То есть, что вы должны это делать, но это как дополнительные источники дохода. Почему бы и нет? Οπότε, είτε δεν είστε στο Infinity, είτε ήσασταν εδώ καιρό, αύριο μπορεί να είναι η σήμερα η πρώτη σας μέρα στο πλάνο 30 ημερών. Может быть, вы только начинаете в Infinity, сегодня ваш первый день, и это будет вот план на ваши действия. Για να έχετε ξαναλέω πρόσβαση στο marketplace, βεβαιωθείτε ότι έχετε μια οποιαδήποτε ενεργή συνδρομή, είτε στο Prime, είτε στο Search, είτε στο Excel. Для того, чтобы быть у вас доступ в marketplace, вы должны быть на каком-то уровне, или Prime, или Search, или Excel. Επιπλέον, με την βασική εκπαίδευση στο Prime που έχουμε και στα ρώσικα και μέρος και υποστήριξη, σας δείχνουμε πώς να πουλάτε ταυτόχρονα τα ίδια προϊόντα σε τρεις πλατφόρμες. eBay, Amazon και Google. И наше главное обучение, вы можете посмотреть, как вы на трех площадках можете продавать на eBay, Amazon, Google, Bonanza. Και περισσότερες χώρες, από ό,τι ξέρω, οι ρωσόφωνες ειρήνη μου μπορούν, μόνο νομίζω η Ουκρανία δεν μπορεί και τα λοιπά, αλλά έχουν το Amazon, αυτή το marketplace. Да. И в основном все страны СНГ могут, ну, Украина не может, но у вас есть Amazon. Οπότε ταυτόχρονα που κάνεις αυτή τη διαδικασία για να εκπαιδευτείς στο Amazon και στο Marketplace, αυτό προτείνουμε όποιος θέλει, δεν είναι υποχρεωτικό, να το μοιραστείς με τρεις ανθρώπους που θέλεις να δουλεύουν μαζί σου. Και τους εκπαιδεύουμε εμείς. За второй день вы можете поделиться своими информацией и пригласить трех людей, друзей, которых вы хотите. Και δεν χρειάζεται να έχεις 100.000 ανθρώπους, αλλά ξεκινήσεις μια μικρή ομαδούλα όπου μέσα από το Infinity και με τον πιο έμπειρο σπόνσορά σου θα τους βοηθήσουμε να κάνουν και εκείνοι ακριβώς το ίδιο. Να μάθουν τα πολύ βασικά. И не обязательно вам приглашать 100 человек, там 10-3 достаточно ваших близких друзей, которые хотят тоже начать бизнес, и также они будут делать такие же шаги, ознакомиться с главным обучением и начнут работать. Ήδη πάρα πολλά διεθνή μας μέλη, international μέλη, έχουν ξεκινήσει αυτό το πλάνο και με στο ηλεκτρονικό τους Infinity πορτοφόλι μαζεύουν σιγά σιγά χρήματα για τα δικά τους προϊόντα και έτσι εξοικονομούν και τη συνδρομή τους. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος παράλληλα με τα κέρδη σου eBay Amazon, να έχεις και ένα έξτρα κεφάλαιο για την δουλειά σου, την επένδυσή σου. И наши многие партнеры так начали делать, и потихонечку у них на электронном их кошельке собираются
деньги, что очень хорошо и неплохо, как дополнительный заработок. Και ο τρόπος που δουλεύει έτσι και η εκπαίδευση στο δικτυακό μάρκετινγκ είναι πάρα πολύ λογικός. И как работает эта система, это очень логичная система. Ξέρω ότι πολλοί εδώ ίσως είστε δικτυωτές, ίσως ξέρετε, αλλά θα πρέπει να το πω. Αν απλά ήταν ένα website, Ειρήνη μου, που οποιοδήποτε θα γραφότανε χωρίς υποστήριξη, σε ποιον άνθρωπο θα κάνει ερωτήσεις, ποιος άνθρωπος θα τον βοηθούσε, θα τον υποστήριζε όπως κάνω εγώ, όπως κάνει εσύ, η εταιρεία ίδια, δεν γίνεται αυτό. И у вас будет и поддержка, и на любом сайте, на котором вы бы записались, где кто вас будет поддерживать, если какие-то знания вы хотите, а здесь вы можете получить и поддержку. Εδώ βλέπετε απλά κάποιες εκτιμήσεις, δεν αποτελούν εγγυήσεις, είναι παραδείγματα, αλλά μπορείτε πολύ εύκολα τις πρώτες σας ημέρες, πρώτες σας εβδομάδες να εξοικονομήσετε τη συνδρομή σας και τις υπόλοιπες να μαζέψετε ένα αρκετά καλό, μικρό, μεσαίο, μεγάλο, ό,τι θέλετε εσείς, κεφάλαιο για το marketplace. По этой системе, это как пример, видно, что вы можете в первую, в четвертую неделю как выигрывать деньги, но это не 100%, это один только пример, и это все зависит будет от вас. Αυτό διδάσκουμε λοιπόν και τα νέα μας μέλη, πώς να εκπαιδευτούν τις πρώτες ημέρες, τους πρώτους ένα-δύο μήνες και μετά όποιος θέλει, ό,τι έχει μαζέψει στο ηλεκτρονικό του πορτοφόλι από το Infinia, ένα κομμάτι να το επενδύσει στα μοναδικά του μονοπωλιακά πρώτα από το marketplace για μεγαλύτερα κέρδη. И мы вам просто показываем этот путь, что вы деньги, которые вы собрали, вы можете их использовать для marketplace, а остальные положить в карман, то, что вам не нужно будет туда использовать. Δεν ξέρω αν έχετε δει το rewards plan μας, γιατί είχαμε κάνει και κάποιες αλλαγές, το κάναμε να πληρώνει πιο πολύ ακόμα. Το plan λοιπόν που έχουμε για τους partners πληρώνει πλέον πάνω από 70% γύρω της εταιρείας. Πίσω στους partners, γιατί αυτοί βοηθάνε στην ανάπτυξη. Είναι λογικό. Да, кто-то видел наш план, кто-то не видел. План вознаграждений, и 70% отдается нашим партнерам от этого плана. Можете познакомиться с этим планом. Здесь очень хорошее вознаграждение. Το έχουμε αναλύσει πάρα πολλές φορές, δεν θα σταθώ πολύ, απλά δύο πραγματάκια. Мы это несколько раз уже рассказывали про это, не будем сейчас все про это говорить, одну-две вещи только скажу. Τα νέα άτομα λοιπόν, μόνο με το πρώτο bonus, το Jumpstart, 25%, κάθε φορά που κάποιος ξεκινάει μαζί σου, η εταιρεία σου δίνει εσένα, το σπόνσορα, το 25% της συνδρομής του. Άρα με 4 άτομα εξοικονόμησες τη συνδρομή σου. Каждый раз, когда кто-то записывается по вашей реферальной ссылке, вы имеете 25% от этой суммы. 4 человека записались, да, один раз. 4 человека записались, вы уже имеете вашу месячную оплату вашего пакета. А то гинте την πρώτη φορά που γράφετε κάποιος. Και μετά έχουμε τα milestones. Όσο προχωράς και ανεβαίνεις σε rank με την βοήθεια του sponsor και των πιο έμπειρων, αυτά τα αφήσεις είναι μία φορά και αυτά. 50, 150, 1000 δολάρια που μπορεί να το κάνεις ακόμα και σε ένα-δύο μήνες. Άρα άμεσα έκανες ένα μικρό κεφάλαιο για το marketplace. Да. Второй бонус – это как у вас поднимается ваш рейтинг. Вы имеете тоже тут вознаграждение разовое, и можете очень легко и 1000 долларов заработать, и это поставить в marketplace для того, чтобы начать. Και φυσικά, όπως θα ξέρετε, θα έχετε ακούσει, έχουμε αναλύσει πάρα πολλές φορές, είμαστε οι μοναδικοί σε αυτό το πλάνο των αμοιβών που πληρώνουμε σε όλες τις γραμμές, στο άπειρο βάθος, 10%. Δεν υπάρχει περιορισμός στο πόσο θα πληρωθείτε στην οργάνωσή σας, πληρώστε σε όλη την οργάνωση. И у нас нет ограничения, как в других фирмах, и мы платим 10% в самую глубину, неважно, какая у вас глубина. И ένα τελευταίο χαρακτηριστικό που λατρεύω είναι το holding tank. И самое то, что есть очень интересное в этой системе, это holding tank. Θα σας πω πώς χτίζω εγώ την ομάδα μου, στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Τη χτίζω γεωγραφικά. Я вам расскажу, как я строю свою команду в Греции, на Кипре, по географии.
Για παράδειγμα, δουλεύω μέσα από το Facebook πάρα πολύ και το YouTube. Και με βρίσκει κάποιος που είναι από την Κύπρο. Εγώ μένω στη Ρόδο, στην Ελλάδα. Что я живу на Родосе, и меня находит, например, кто-то с Кипра. Λες αυτόν τον άνθρωπο που ξέρεις τι, ξεκίνησε το holding, τον μεταφέρω σε ένα Κύπριο partner για να έχει πιο κοντά να μιλάει και έφτιαξε και ο partner με γνώση του business volume. И я его ставлю к своему партнеру под него, кто находится на Кипре, рядом с ним, чтобы они могли общаться, обмениваться информацией. То есть вы можете передвигать своих партнеров там, так, как вам нужно. Холдинг Танк дает вам такую возможность. Εδώ είναι κάποια μέλη μας τους τελευταίους μήνες, που λέξα από πλάνο 30 ημερών, όπως ο Παύλος από Κύπρο πάνω από 1000 δολάρια. Здесь наши партнеры, которые начали этот план, и вот Павлос из Кипра, он уже 1000 у него, так. Костас, пара по 1400 долларов. Костас больше 1400-200 долларов. У Христос пара по 3000. У Христос больше, чем 3000. Ну, более кем-то. И меня мы тихим, сидыхи. Да. Ο Константίνος. Ο Κωνσταντίνος πάνω από 4.000. Κωνσταντίνος 4.000 ή больше. Και ο Γιάννης που είναι και Global Manager από τους πρώτους στην Ευρώπη πάνω από 6.000. Ο Γιάννης больше 6.000. Это все с этим планом. Και ξαναλέω παιδιά, αυτά είναι νούμερα από ανθρώπους από Ελλάδα που έχουμε μνημόνια, έχουμε τρόικα, που γίνεται ένας πανικός, χειρότερη οικονομία της Ευρώπης. Это результаты из Греции, где у нас экономика сейчас не очень хорошо, и капитал контроля у нас, и все что угодно, и тем не менее мы справляемся. Οπότε, πιθανόν, υποθέτω, να είστε σε καλύτερη οικονομική κατάσταση από τη χώρα που μένω. И у вас гораздо лучше положение, чем в нашей стране. Οπότε λοιπόν για πάμε για 5 λεπτά που έχουμε χρόνο για απορίες, το νούμερο 1, θυμάστε, νούμερο 1, πρέπει να είστε ενεργά μέλη του Infinia για να έχετε πρόσβαση σε όλα αυτά. Да, осталось уже немножко нам на вопросы времени, и сейчас я хочу, чтобы вы узнали, что первое, вы должны быть активным партнером Infinia. Αφού λοιπόν πάτε σε αυτά τα τρία επίπεδα, ξεκινήστε με το πλάνο να βρείτε ποια marketplace προϊόντα είναι καυτά για να τα πουλήσετε με κέρδος. Второе, вы должны найти горячие продукты, которые вы хотите продавать с marketplace, выбрать то, что вам нужно. Και όποιος θέλει έξτρα επιλογή προαιρετική, αλλά γιατί όχι, μπείτε στη διαδικασία του πλάνου 30 ημερών και εξοικονομήστε χρήματα για να τα επενδύσετε ή να τα αποταμιεύσετε, ό,τι θέλει ο καθένας. И остальное вы можете использовать этот план вознаграждений, почему нет, и у вас будет дополнительный доход. То есть используйте все варианты, которые вам предоставляются. Риму, да, мы вовсе с ερωτήσεις. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Ναι, τώρα περίμενα. Είναι οι 6-7 τελευταίες. Η Οξάνα, ο Δημήτρη και σε πρέν, αν το λέω σωστά. Sorry, my friend, if I do not pronounce your name correctly, try to pronounce my last name, Παπαχαραλάμπους. Περίμενε, πού να βρω, δεν βλέπω εγώ. Α, πρέπει να πας εκεί που λέει questions, κάτω-κάτω, στο πάνελ που λέει, και θα πατήσεις το βελάκι. Questions, ανοιχτό έχω, πού είναι εδώ ερωτήσεις. Εκεί που λέει questions. Αν δεν έχεις, κάτσε να σε στείλω. Περίμενε. Να σε στείλω, λοιπόν. Sorry, guys. Α, να, βρήκα, περίμενε. Εντάξει, okay. Ωραία. Οπότε, πες την ερώτηση στα ρώσικα και μένα να μου τη λες στα ελληνικά για να βοηθάω. Ρωτάει, Оксана, στο marketplace μόνο παιχνίδια. Όχι, δεν είναι παιχνίδια μόνο. Από όλα. Έχουμε από όλα. Έχουμε Valentine's Day, έχουμε πράγματα μικρά, lightweight, φτηνά, για μεγαλύτερο κέρδος. Αλλά ναι, σε αυτή την περίοδο τώρα που είναι το pre-launch, είναι το soft launch. Δώσαμε βάση πιο πολύ σε αυτά που φεύγουν πιο γρήγορα. Τα παιχνίδια.
Нет, не только игрушки, Оксана, там разные, но как бы дешевые товары, чтобы было прибыли больше, мы рассматриваем. То есть там разные, будут добавляться разные категории. Смотрите, ищите. Угу. Так, у вас Леймона Тессерис Мерис Эхуме Хайзидей. Να σου πω κάτι, διάβαζε την ερώτηση και στα ρώσικα, γιατί δεν, οι άλλοι δεν ξέρουν τι γράφει, τι ρωτάνε. У вас только 4 дня Hanses Time. Нет, не только 4. Вы должны там смотреть это. Сколько вам дается, это мы говорим для того, чтобы обращали внимание. Там может быть 1-2 дня, может быть больше. Смотрите, то, что вам нужно, выбирайте. Ерочи? Лена, у тебя Amazon зитает 3 смерис на Hanses Time. Όχι. Μιλάνε για dropshipping τώρα. Μιλάνε σε, όχι για FBA. Για FBA, yeah. Για FBA το προϊόν θα πάει προς πώληση με το που φτάσει η κούτα στο Amazon, όχι νωρίτερα. Ага. Вы спрашиваете про дропшиппинг, ограничение дней для FBA. У вас товар начнет считаться тогда, когда ваш товар поступит на склад. Оттуда будет идти отчет. А для дропшиппинг, где на то сопандисимы, Василий? Для дропшиппинг θα υπολογίζετε το dispatch time που γράφει στο προϊόν, π.χ. αν λέει 4 ή 5 εργάσιμες, αυτό είναι το dispatch time, συν μία ακόμα εργάσιμη, συν μία. Для дропшиппинга вы прибавляете еще один рабочий день обязательно в запас. Αλλά θέλω να καταλάβετε κάτι, ότι εδώ πέρα τα πολλά λεφτά και τα πιο σίγουρα είναι το fulfilled by Amazon, γιατί είναι stress free. Εγώ προσωπικά που κάνω FBA για τα δικά μου πρώτα Ειρήνη, τα φέρνω από Κίνα με μίνιμουμ 1000 δολάρια μεταφορικά όλο το shipment. Εδώ πέρα τα έχετε έτοιμα. Σε τιμές χοντρικής. То, что он говорит, что самая большая выгода это на FBA. Вот он, например, привозит из Китая товары, и он только 1000 долларов платит за доставку, а здесь все готово у вас. Так что ну, не обязательно дропшиппинг, можете работать и на FBA, один товар покупать, не нужно десятками покупать. Начинайте с одного, с двух, с трех, делайте, а дальше у вас будет видно. Απλά έχουμε άλλα 3 λεπτάκια, Ειρήνη μου, να πάει και 10, οπότε να απαντήσουμε άλλες 2 ερωτήσεις. Αχα. Λέει, какие стартовые инвестиции? Лей, а по посу хряется на архизмы? Ну, вам пример давал, Билл, что вы можете, он с 43 долларов начал. Купите на 43 доллара и пошлите, попробуйте. И на 50, то есть один товар купить. На это уже вот отвечали. А, кефалю иной. Да, кефалю. Εγώ ξεκίνησα από την παραγγελία 55 δολάρια. Περίμενα, αυτό το ερώτηση που έχουν οι χίλιοι φορές. Αυτό το πακέτο παίζει, λένε, δεν μπορούν να πληρώνουν 3 μήνες μαζί. Υπάρχει δυνατότητα να κάνουν κάθε μήνα κάτι να πληρώνουν. Βέβαια. Έχουμε, μπορούμε με local banking, υπάρχει με κάρτα πλήρη, δεν χρειάζεται να παίρνεις πακέτο τριμηνών, έχουμε συνδρομές με ένα μήνα, υπάρχει link από τους partners, όποιος θέλει να μιλήσει και μαζί σου με το helpdesk, να τους βοηθήσω και εγώ κατευθείαν με το billing department, και νούμερο 2, έχουμε βάλει pin numbers. Οπότε για χώρες όπως την Ελλάδα, που έχουν πρόβλημα με τις τράπεζες, μπορεί να πληρώσεις τον σπόνσορά σου και ο σπόνσορας, αφού τον πληρώσεις, σου δίνει ένα pin number και είναι σαν prepaid και κάνεις checkout. Вы можете, сейчас есть такая возможность, взять у вашего спонсора пин, он может для вас бонусы, вот эти, которые вот у вас на аккаунте находятся, да, использовать, как бы купить вам пин и дать вам, и вы будете один месяц платить. Абла,
Απλά, Ειρήνη μου, πριν να κλείσω την αίθουσα, πρέπει να ανοίξει σε 2 λεπτά για το επόμενο webinar. Είμαστε μία ώρα. Πες στους ανθρώπους, θα τους γράψω ένα email τώρα να στείλουν εκεί τις απορίες τους. Αχα. Смотрите, сейчас мы должны закрыть аудиторию, так как следующий тренинг у нас, да, он сейчас даст вам почту, куда вы будете писать все ваши вопросы, которые у вас есть, и мы постепенно вам все это ответим. Вот, сейчас он пришлет, потому что там следующий идет уже вебинар и нас подгоняет. Хорошо? Так что, понял. А, поставили в чат это почту вам. Присылайте туда ваши вопросы и будете получать ответы. Хорошо? Да, Василий. Είναι το bill@infinii.com. Ό,τι απορίες έχουν, τις στέλνουν εδώ. Какие у вас есть вопросы, ваши предложения или что-то вам нужно, присылайте туда. Окей. Οπότε ευχαριστώ όλους. Το webinar αυτό θα μπει και σε... και σε replay, σε 24 με 48 ώρες θα το λάβετε στο email που λάβετε για την ενημέρωση, για να ενημερώσετε όλους. Да. Большое вам спасибо, что вы пришли на наш вебинар. Это будет еще и запись, можете пересмотреть. Мы рады были с вами пообщаться. До встречи. Thank you very much. Good night. Okay, στα ρώσικα, όπως λέγεται. Και ό,τι έχετε, εδώ πέρα είμαστε να σας βοηθήσουμε και με ρωσική υποστήριξη. И что у вас есть, мы здесь, чтобы вам помочь. Большое спасибо вам, Сергей.